Αυτή είναι η ιστορία του Μέγα Αλέξανδρου από τη Μακεδονία. Στις 20 Ιουλίου του 356 π.Χ. στην περιοχή της Πέλλας, η βασίλισσα Ολυμπιάδα, σύζυγος του βασιλιά Φιλίππου του Δευτέρου, γέννησε ένα αγόρι που το ονόμασαν Αλέξανδρο. Ακούς, γέ μου, ακούς. Είναι ο βασιλιάς των θεών που σε υποδέχεται στον κόσμο. Ο Δίας είναι ο θείος σου και πάντα θα σε προστατεύει. Το ίδιο κι εγώ. Δεν είμαι μόνο βασιλιάς της Μακεδονίας, αλλά και ο πατέρας. Βασιλιά μου Φίλιππε, πώς θα ονομάσεις το πρωτότοκο γιο σου? Κάποια μέρα θα πάρεις το θρόνο μου και θα γίνεις προστάτης όλων των Μακεδόνων. Γι' αυτό λοιπόν θα σε ονομάσω Αλέξανδρο. Ο Βουκεφάλας ήταν ένα αγέροχο άλογο, ο πιο πιστός και αγαπητός φίλος του Αλέξανδρου. Οι δυο τους ήταν αχώριστοι. Πέταξε τους καλύτερους υπείς μου στο χώμα και εγώ θα τα στείλω στο χασάπι. Κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο ζώο, επειδή οι υπείς μας δεν μπορούν να το δαμάσουν. Μάλιστα και εσύ θα προσπαθήσεις να το δαμάσεις. Είναι δικό σου, άμα μείνεις στην πλάτη του. Εντάξει, κοίτα. Ήρεμα, ηρέμησε. Ήρεμα, αγόρι μου, ήρεμα. Ξέρω ότι δεν φοβάσαι αυτούς τους αδέξιους άντρες. Ήρεμα, μη φοβάσαι. Έτσι, μπράβο. Πάμε! Μπράβο Αλέξανδρε! Ο Αλέξανδρος από πολύ μικρός έδειξε ενδιαφέρον για πολέμους και πολύ συχνά προσποιούνταν πως ήταν ο αγαπημένος του πολεμιστής Αχιλλέας. Λαμπρή μάτισσα των αδελφών, εσύ που μπορείς να δεις το μέλλον. Κόρη του Απόλλωνα. Ο γιος μου δείχνει δεξιότητες πολύ πάνω από την ηλικία του. Πες μου, είναι αλήθεια. Ο Αλέξανδρος είναι ευνοούμενος στο Δία και των Θεών. Μόνο αυτός μπορεί να βρει την αλήθεια. Βασιλιά της Μακεδονίας, πρέπει να σε προειδοποιήσω. Βλέπω ένα γιγάντιο φίδι να αναδύεται στην Ανατολή. Σύντομα το σφύριγμα του ερπετού θα ακουστεί σε όλο το βασίλειό σου. Και σύντομα το δηλητήριό του θα δηλητηριάσει το θρόνο σου. Του 336 π.Χ. ο βασιλιάς Φίλιππος ο δεύτερος δολοφονήθηκε από έναν Μακεδόνα ευγενή και έτσι ο Αλέξανδρος έγινε βασιλιάς της Μακεδονίας στην ηλικία των 19 χρόνων. Ο μεγάλος φιλόσοφος Αριστοτέλης ήταν ένας από τους δασκάλους του μικρού Αλέξανδρου που το δίδαξε πολιτική, φιλοσοφία, τον Όμηρο και τον Ευρυπίδη. Ο Ηφαιστίωνας είναι ένας από τους καλύτερους φίλους του Αλέξανδρου. Κοίτα, Ηφαιστίωνα, κάποια μέρα θα ταξιδέψω σε... ως τον ήλιο. Αχ, όχι, μη λες βλακίες. Ως το τέλος του κόσμου. Φυσικά, ως το τέλος του κόσμου. Μα ο Αριστοτέλης δεν είπε πως η γη είναι στρογγυλή σαν μπάλα. Δεν τα ξέρει όλα, Αριστοτέλης. Η γη είναι επίπεδη σαν τραπέζι. Να, κοίτα, βλέπεις το άκρο της από εδώ. Αυτό ακούγεται λίγο επικίνδυνο. Γιατί θες να το κάνεις αυτό? Γιατί αυτό ακριβώς θα ήθελε ο Αχιλλέας. Να εκστρατεύσει πέρα από το άκρο της γης. Εκεί που δεν έχει φτάσει ποτέ κανείς. Ο Αλέξανδρος, αφού ένωσε όλες τις πόλεις κράτη της Ελλάδος σε ηλικία μόλις 20 ετών, ξεκίνησε την εκστρατεία του στην Ασία εναντίον του Δαρίου του Τρίτου, που τον θεωρούσε υπεύθυνο για τον θάνατο του πατέρα. Άσχημα άρχοντά μου! Ο γιος του Φίλιππου συγκέντρωσε στρατό και κατευθύνεται προς την Περσία! Η έκφρασή μου λέει πως δεν έρχεται να με παραδώσει στο Χριστό. Έρχεται για σένα, άρχοντα! Για μένα! Στη Μικρά Ασία, η μία πόλη μετά την άλλη παραδίδονται στον Αλέξανδρο και τους Μακεδόνες. Οι ελληνικές πόλεις τον υποδέχονται ως απελευθερωτή.
Όταν έφτασε στο Γόρδιο, στα βάθη της Μικράς Ασίας, κατάφερε να λύσει έναν περίπλοκο κόμπο που ένωνε το τιμόνι και το ζυγό μιας παλιάς άμαξας με το σπαθί του. Πείτε μου, υπάρχει ναός του Δία σε αυτή την περιοχή? Ένας μόνο εδώ στο Γόρδιο. Ο μύθος λέει, όποιος θα καταφέρει να λύσει τον κόμπο, θα κατακτήσει μια μέρα όλο τον κόσμο. Οδήγησέ με σε αυτόν. Ο Δίας με προκαλεί να αποδείξω ότι αξίζω το πεπρωμένο μου. Κανείς δεν έχει καταφέρει να τον λύσει ως τώρα. Και ούτε εσύ πιστεύω πως θα τα καταφέρεις. Ο Αλέξανδρος φτάνει στην Αίγυπτο και σε αντίθεση με τους Πέρσες δείχνει σεβασμό στους θεούς τους. Τον υποδέχονται λοιπόν με ενθουσιασμό και του δίνουν βασιλικούς τίτλους και τον τίτλο του Φαραώ. Οι στρατιώτες του όμως έχουν αρχίσει να κουράζονται και να νοσταλγούν την πατρίδα τους και την οικογένειά τους. Γιατί είμαστε στην Αίγυπτο, μεγάλο Φαραώ? Γιατί ετοιμαζόμαστε για τη μεγάλη μάχη. Ποια μάχη? Το μόνο που κάνουμε είναι να καθόμαστε. Εσύ γλαψούριζες σαν μωρό. Τι? Οι στρατιώτες ήθελαν να ξεκουραστούν, να γυρίσουν σπίτι, είπα. Και δεν κλαψούρισα σαν μωρό. Σωστά! Σαν κοριτσάκι γλαψούριζες. Τώρα το παρατράβηξες. Εύγαλη. Θες να γυρίσει σπίτι? Γύρνα! Θα το κάνω! Και πάει και τους γεμάτους νοσταλγία στρατιώτες σου μαζί σου! Θα το κάνω! Ωραία! Ο Αλέξανδρος οραματίζεται μια καινούργια πόλη που θα είναι το κέντρο του πολιτισμού της περιοχής. Θέλω να φτιάξω μια νέα πρωτεύουσα στην Αίγυπτο, την Αλεξάνδρεια. Θέλω κανάλια που να προμηθεύουν τους κατοίκους της Αιγύπτου με νερό και μια βιβλιοθήκη γεμάτη με τις γνώσεις όλων των χωρών. Θέλω και ένα λιμάνι με ένα φάρο τόσο ψηλό που η φωτιά θα αγγίσει στον ορίζοντα. Ο Αλέξανδρος καταφέρει να εγκλωβίσει τους Πέρσες στα στενά των Γαυγάμιλων. Όμως η δίψα του Αλέξανδρου για εκδίκηση έσβησε με τη συγχώρεση. Ο Μέγας Αλέξανδρος, σένεται στα πόδια μου, γιατί δεν διεβλέπεις για ένας αδειός που είσαι. Πιστεύεις μας ακόμα σε πρεσφυγιαζία? Είσαι αφελής, Αλέξανδρε. Ο Δίας είναι πάντα δίπλα μου. Ζώνη, γιατί σένεσαι στα πόδια μου? Πού είναι ο Δίας της τώρα? Κοίτα με, βασιλιά των Θεών. Κοίτα, πώς θα σπαγιάσουν έναν αγαπημένο σου Μακεδόνα. Σύρνα αυτόν στο αγόρι στον πατέρα του. Όχι, Σαμάτα, Σαμάτα, ο αδελφός μου σκόλασε ο πατέρας, όχι εγώ. Εσύ δεν τον εμπόδισες όμως. Αυτό σημαίνει πως ο αδελφός είναι σατανικός και εσύ αδύναμος. Σε κεντεύω. Μπορεί ο Δίας να με προστατεύει, αλλά εγώ φτιάχνω τη μοίρα μου. Και διαλέγω να μην έχω αδύναμη καρδιά σαν τη δική σου ή άκαρτη σαν του σατανικού αδελφού σου. Αρκετό αίμα έχει αυτό το ξύφο σε πάνω του. Δεν θα σε σκοτώσω. Ανταυτού θα σου πάρω το στέμα σου. Τώρα που οι πόλεμοι έφτασαν στο τέλος τους, όλες οι χώρες του κόσμου θα είναι σαν ένας λαός. Ένας ενωμένος και ειρηνικός. Είναι ειρήνας θέλω. Είσαι ειρήνος μας θέλω. Η επιδημία του Αλέξανδρου για περιπέτεια ήταν μεγαλύτερη από ποτέ, γιατί δεν είχε φτάσει ως το τέλος του κόσμου. Επόμενος και τελευταίος προορισμός του, τα βάθη της Ανατολής και το βασίλειο της Ινδίας. Ο Αλέξανδρος απομακρύνεται ολοένα και περισσότερο από τον πρωταρχικό του στόχο, καθώς στην πορεία θα μπώνεται από τα πλούτη και τις κατακτήσεις. Σας ευχαριστώ, φίλοι μου, που με βοηθήσατε να νικήσω τον βασιλιά Πόρο. Στέκομαι τώρα μπροστά σας και σας ζητώ να φτάσουμε ακόμα πιο πέρα, στον ποταμό Γάλη. Μόνο το σεβασμό που έχω σε σένα, βασιλιά μου. Θα αρνηθούμε αυτή τη φορά να σου ακολουθήσουμε. Να σου θυμίσουμε μόνο πόσοι σκοτώθηκαν, πόσοι πέθαναν νικημένοι από αρρώστιες, πόσοι έμειναν πίσω στις κατακτημένες χώρες να τις φυλάνε. Αγαπημένοι μου και πιστοί μου φίλοι, έχετε δίκιο. Σας ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Αυτό είναι το τέλος της εκστρατείας μου. Αύριο κιόλας θα αρχίσουμε τον γυρισμό για την πατρίδα. Ο Αλέξανδρος όμως δεν γύρισε ποτέ στην πατρίδα του. Αρρώστησε ξαφνικά
και μέσα σε 4 μέρες πέθανε στη Βαβυλωνία της Περσίας. Ήταν μόνο 32 χρονών.